Καλησπέρα σε όλους. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με τριγωνομετρία Β' Λυκείου, άλγευρα. Θα κάνουμε μια άσκηση η οποία δεν απαιτεί καθόλου υπολογισμούς και πράξεις, ούτε έχει κανέναν περίπλοκο τύπο. Είναι μια άσκηση η οποία αναδεικνύει την αξία και τη χρησιμότητα της τριγωνομετρίας σε διάφορα φαινόμενα. Έχουμε λοιπόν ένα δίσκο με διάμετρο 8 μέτρα, που το κέντρο του είναι το 0,0, ο οποίος ξεκινάει να περιστρέφεται αντιορολογιακά, εκτελώντας 3 περιστροφές ανά 6 σεκόντ. Στη χρονική στιγμή τάξης 0, το σημείο π βρίσκεται στο 4,0. Εδώ λοιπόν θα ξεκινάμε να μετράμε το χρόνο, το σημείο π βρίσκεται ακριβώς εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε κάνει και ένα σχέδιο, αυτός είναι ο δίσκος. Βλέπετε εδώ ότι έχουμε βάλει την ακτίνα 4, το κέντρο είναι το 0,0 και είναι σαφές ότι όσο περνάει ο χρόνος, ο δίσκος περιστρέφεται, άρα το σημείο π περιστρέφεται και βεβαίως αλλάζουν και αυτές οι δύο αποστάσεις που είναι η απόσταση του σημείου P από τον άξονα ψ και από τον άξονα χ αντίστοιχα. Πριν πάμε εκεί όμως, ας κάνουμε πρώτα το ερώτημα α, το οποίο ζητάμε να βρούμε τη γωνιακή ταχύτητα και την περίοδο της κίνησης. Κάθε φορά που έχουμε ένα κυκλικό φαινόμενο, ένα φαινόμενο περιστροφής, υπάρχει γωνιακή ταχύτητα. Έτσι, τι είναι η γωνιακή ταχύτητα? Είναι αυτό που μας δείχνει πόσες μοίρες ανά σεκόντ διαγράφει το αντικείμενο, ο δίσκος. Λοιπόν, για να βρούμε τη γωνιακή ταχύτητα θα θυμηθούμε ότι συμβολίζεται καταρχάς με το ελληνικό γράμμα ω. Και πώς την υπολογίζουμε? Φτιάχνουμε ένα κλάσμα. Στον αριθμητή θα πρέπει να βάλουμε το πόσες μοίρες είναι οι 3 περιστροφές. Βεβαίως ξέρουμε ότι η μία περιστροφή είναι 360 μοίρες, άρα θα έχουμε 3 επί 360. Αυτές λοιπόν είναι οι μοίρες που αντιστοιχούν σε 3 περιστροφές. Στον παρονομαστή θα βάλουμε το αντίστοιχο χρονικό διάστημα που εδώ είναι 6 και μετά την απλοποίηση θα πάρουμε εδώ 180. Εδώ να τονίσουμε το εξής, πολύ σημαντικό, εφόσον ο αριθμητής μας είναι σε μοίρες και ο παρονομαστής είναι σε σεκόντ, να το σημειώσουμε εδώ, ο αριθμητής λοιπόν μοίρες, ο παρονομαστής είναι σεκόντ, εκ των πραγμάτων το αποτέλεσμά μας, το 180, είναι μοίρες ανά σεκόντ. Έτσι, είναι μοίρες ανά σεκόντ, άρα σωστά μιλάμε για γωνιακή ταχύτητα. Ίσως να γνωρίζετε ότι οι μοίρες δεν είναι ο καλύτερος τρόπος για να μετράμε γωνίες. Υπάρχει καλύτερος τρόπος που είναι τα ραντ ή αλλιώς τα ακτίνια και έχουμε ορίσει ότι 360 μοίρες είναι ίσες με 2 π ραντ. Δεν θα επισέλθω τώρα στις λεπτομέρειες του ραντ, θα το δεχτούμε αυτό όπως είναι και θα θυμίσω επίσης το 2π είναι περίπου 6,28 ραντ. Οπότε αν θέλω να υπολογίσω τη γωνιακή ταχύτητα και σε ραντ ανά σεκόντ θα κάνω το αντίστοιχο. Το ω λοιπόν θα είναι 3 επί 3 περιστροφές, η μία περιστροφή τώρα είναι 2 π ραντ, θα βάλω λοιπόν 2 π προς το ίδιο χρονικό διάστημα 6 και από εδώ μετά την απλοποίηση παίρνω π, το ω είναι π, να τονίσω πάλι το π που πήραμε εδώ είναι ραντ ανά σεκόντ. Είναι λοιπόν ένας δεύτερος τρόπος με άλλη μονάδα μέτρησης για τη γωνιακή ταχύτητα, είναι ραντ ανά σεκόντ. Θέλω να βρω και την περίοδο της κίνησης, συμβολίζουμε με ταύτη την περίοδο και είναι στην ουσία το αντίστροφο της γωνιακής ταχύτητας. Είναι λοιπόν το κλάσμα 2π δια ω, με άλλα λόγια είναι 2π δια π, που μας κάνει 2 και να θυμίσουμε ότι η περίοδος είναι ο χρόνος που απαιτείται για μία πλήρη περιστροφή. Άρα λοιπόν εδώ το ταύ που βρήκαμε το 2 είναι 2 σεκόντ, που σημαίνει ότι αυτός ο δίσκος για να κάνει μία πλήρη περιστροφή χρειάζεται 2 σεκόντ ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στο Β. Στο Β θέλουμε να γράψουμε μία συνάρτηση του χρόνου ταύ που δίνει την οριζόντια απόσταση του P από τον άξονα ψ. Λοιπόν, πρέπει να είναι σαφές ότι όσο κυλάει ο χρόνος, το σημείο P και όλος ο δίσκος βεβαίως περιστρέφεται. Με άλλα λόγια, αυτές οι δύο αποστάσεις, εδώ η μπλε απόσταση που την έχουμε ονομάσει x του ταύ και η κόκκινη απόσταση που έχουμε ονομάσει ψ του ταύ αλλάζουν. Εννοείται φυσικά ότι τόσο το x του ταύ όσο και το ψ του ταύ κινούνται εδώ πάνω, το x του ταύ δηλαδή κυμαίνεται εδώ πάνω, ενώ το ψ του ταύ κυμαίνεται εδώ πάνω. Και για να γράψω τη συνάρτηση που θέλω, θα κάνω το εξής. Θα υποθέσω ότι αυτή η γωνία για παράδειγμα είναι φ μοίρες. Αν πάω να υπολογίσω το συνημήτωνο αυτής της γωνίας φ, ξέρουμε ότι είναι προσκύμενη κάθετη δια υποτείνουσα, προσκύμενη κάθετη όμως είναι το χ του ταύ, ενώ η υποτείνουσα είναι ακτίνα του κύκλου που είναι 4. Από εδώ λοιπόν καταλήγω ότι το χ του ταύ πρέπει να είναι ίσο με 4 επί το συνημήτωνο
της γωνίας φ. Όμως, για να γράψω εδώ το β, τη γωνία φ μπορώ να την προσδιορίσω μέσω της γωνιακής ταχύτητας. Και θα γράψω λοιπόν ότι το χ του ταφ είναι ίσο με 4 επί το συνημήτωνο π επί ταφ. Το π τι είναι, το π εδώ που έβαλα είναι το ω, δηλαδή η γωνιακή ταχύτητα, και το ταφ φυσικά είναι ο χρόνος. Έτσι. Ο χρόνος είναι μετρημένο σε σεκόντ, το ω είναι μετρημένο σε ραντ ανά σεκόντ, άρα το γινόμενο αυτό, ραντ ανά σεκόντ επί σεκόντ, μας δίνει ραντ, δηλαδή μας δίνει τη γωνία που έχει διαγράψει ο δίσκος. Οπότε, είναι πολύ λογικό λοιπόν να χρησιμοποιήσω συνημήτωνο και να γράψω εδώ π επί ταφ, καθώς όπως είπαμε, το π επί ταφ στην πραγματικότητα είναι κάποια γωνία σε ραντ. Για να κάνω μια επιβεβαίωση ότι αυτή η συνάρτηση λειτουργεί, θα πάω στο ερώτημα Γ και θα υπολογίσω σε ποιο σημείο θα βρίσκεται το π μετά από 8 σεκόντ. Αυτό που πρέπει να κάνω λοιπόν είναι εδώ να υπολογίσω το χ το 8, θα βάλω από ταφ το 8, το οποίο θα μας δώσει 4 επί συνημήτωνο 8π, και εδώ θα θυμηθούμε ότι το 8π μπορεί να γραφτεί ως 4 επί 2π. Μιλάμε λοιπόν για 4 πλήρεις περιστροφές που η γωνία 8π συμπίπτει με τη γωνία 0 ραντ, άρα αυτό μπορεί να γραφτεί και ως 4 επί συνημήτωνο 0. Και βέβαια το συνημήτωνο 0 ξέρουμε ότι κάνει 1, άρα αυτό μας κάνει 4. Προσέξτε λοιπόν, όταν έχουν περάσει 8 σεκόντ, η χ θέση του αντικειμένου είναι 4. Δηλαδή με άλλα λόγια, μετά από 8 σεκόντ, το αντικείμενο βρίσκεται στην αρχική του θέση. Πάμε στο δέλτα. Στο δέλτα πρέπει να γράψουμε μία συνάρτηση του χρόνου πάλι που μας δίνει τώρα την κατακόρυφη απόσταση του P από τον άξονα Χ, δηλαδή με άλλα λόγια μιλάμε για αυτό το κόκκινο κομματάκι που το έχουμε ονομάσει ψ του ταφ, και για το ψ του ταφ θα χρησιμοποιήσουμε ημίτονο. Θα πούμε λοιπόν ότι το ψ του ταφ πρέπει να είναι 4 επί ημίτονο π επί ταφ. Και πάλι το π επί ταφ είναι ραντ, άρα η κατάσταση αυτή λοιπόν φαίνεται να λειτουργεί ομαλά, και για να βρούμε στο ε σε ποιο σημείο θα βρίσκεται το π μετά από 12,5 σεκόντ, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε το χ του ταφ είτε το ψ του ταφ. Εδώ θα επιλέξουμε το ψ του ταφ και θα πάμε να υπολογίσουμε το ψ του 12,5. Βεβαίως μας συμφέρει να το πάμε σε κλάσμα. Το 12,5 θα το γράψουμε 25 δεύτερα, άρα θέλουμε το ψ του 25 δεύτερα. Με αντικατάσταση λοιπόν αυτό θα είναι 4 επί ημίτονο 25 π δεύτερα επί, όχι επί, είναι 25 π δεύτερα, έβαλα από ταφ το 25 δεύτερα, και τώρα θα ψάξω πάλι για πλήρεις περιστροφές και θα το γράψω το ημίτονο ως εξής, ημίτονο του 24 π δεύτερα συν π δεύτερα. Το 24 π δεύτερα όμως είναι στην ουσία 12π, άρα είναι 6 επί 2π, άρα 6 περιστροφές. Άρα λοιπόν εδώ αυτό γράφεται ως 4 επί ημίτονο π δεύτερα. Το ημίτονο π δεύτερα όμως ξέρουμε ότι είναι 1, άρα αυτό μας κάνει 4. Εδώ λοιπόν βρήκαμε ότι η ψ θέση του αντικειμένου είναι 4 μέτρα, έτσι να το τονίσουμε αυτό ότι αυτό είναι μέτρα, και στο χ του 8 που υπολογίσαμε αυτό το 4 είναι μέτρα, εφόσον η διάμετρος μας δόθηκε σε μέτρα. Λοιπόν, που σημαίνει τι? Που σημαίνει ότι μετά από 12,5 σεκόντ το σημείο P θα βρίσκεται ακριβώς εδώ πέρα. Ακριβώς στη θέση ψ 4, δηλαδή με άλλα λόγια στο σημείο 0,4. Πάμε και στο τελευταίο ερώτημα, στο Z, που στην ουσία είναι αυτό που μας δείχνει και τη μεγάλη αξία της τριγωνομετρίας. Θέλουμε να βρούμε σε ποιο σημείο θα βρίσκεται το P μετά από 1 τρίτο δευτερολέπτου. Λοιπόν, θα κάνουμε το απλό πράγμα, θα υπολογίσουμε το χ του 1 τρίτο και το ψ του 1 τρίτο. Πάμε πρώτα στο χ του 1 τρίτο, το οποίο θα είναι 4 επί συνημήτωνο π τρίτα. Το συνημήτωνο π τρίτα όμως είναι συνημήτωνο 60 μοίρες, άρα 1 δεύτερο. Εδώ λοιπόν έχουμε 4 επί 1 δεύτερο που μας κάνει 2 μέτρα. Θα βρω και το ψ του 1 τρίτο. Αντίστοιχα θα είναι 4 επί ημίτονο π τρίτα,
Το ημίτονο επί τρίτα θα θυμηθούμε ότι κάνει ρίζα 3 δεύτερα, άρα έχουμε 4 επί ρίζα 3 δεύτερα, το οποίο μας κάνει 2 ρίζα 3. Αν το υπολογίσετε αυτό με κομπιουτεράκι, θα σας βγάλει περίπου 3,46 μέτρα. Οπότε, στο σχέδιο που έχουμε κάνει, θέλαμε να αντιστοιχίσουμε αυτή την κατάσταση, δηλαδή για τη γωνία Φ, που είναι π τρίτα τώρα. Όταν λοιπόν η γωνία που έχει διαγράψει το αντικείμενο είναι π τρίτα, σημαίνει ότι έχει περάσει 1 τρίτο δευτερολέπτου ακριβώς και το χ του τάφ είναι ακριβώς 2 μέτρα, ενώ το ψ του τάφ είναι 3,46 μέτρα. Και βεβαίως το σημείο P βρίσκεται ακριβώς εδώ πάνω, είναι αυτό εδώ, και μπορούμε εδώ να γράψουμε ότι οι συντεταγμένες του είναι 2,346. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει. Νομίζω ότι η αξία του ημιτόνου και του συνημιτόνου για να περιγράψουμε τέτοιες καταστάσεις είναι πολύ μεγάλη. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να περιγράψουμε περιστροφική κίνηση. Σε κάποιο επόμενο βίντεο ίσως θα ασχοληθούμε με μια πιο υπολογιστική άσκηση που άπτεται περισσότερο των εξετάσεων. Σήμερα θέλαμε να δείξουμε, όπως είπαμε και στην αρχή, την τεράστια χρησιμότητα της τριγωνομετρίας σε περιστροφικές κινήσεις όπως αυτή ή σε άλλου είδους κινήσεις, σε πιο περίπλοκες όπως είναι τα κύματα και ούτω καθεξής.